κόσμο. Αλλά πυκνές οι βουλές του Αλλάχ και σκοτεινές οι ψυχές των ανθρώπων. Έλατε όλοι εδώ μαζί μου, έλατε να το όλοι. Να σας πω το τελευταίο τραγούδι, το τελευταίο έργο, είναι τραγούδι ένα έργο του Μάνου Χατζηδάκη. Θεωρήσαμε με τα παιδιά, βασικά η ιδέα ήταν πρώτα απ' όλα του Άνθιμου, για να είμαστε ειλικρινείς. Που συμβαίνει, η γεύση που